παιδιά, Team Gamer 2016 Pixel στο μικρόφωνο και σήμερα θα κάνουμε ένα βίντεο που δείχνουμε τον Πλαταμόνα. Εδώ είμαστε στην περιοχή Σταβέντο και σας δείχνουμε την παραλία. Κάνουμε να σας δείξουμε στα... Αυτό είναι το Σταβέντο που είναι στον Πλαταμόνα και αυτή είναι όλη η θάλασσα. Κοιτάξτε. Γεια σας παιδιά, Team Gamer 2017. Ναι, επιστρέψαμε από το Σταβέντο που είναι, περιμένετε λίγο, που είναι εκείνο εκεί. Επιστρέψαμε και είμαστε τώρα στο ναυαγοσυστικό. Κάνε λίγο στην άκρη, φίλε. Κοιτάξτε πάνω τι έχει, έχει ζωγραφιές μαλακίες. Εδώ είναι το βράχι, εκεί έχει μια καρδούλα χαζομάρες και πάνε και από εκεί. Και εκεί είναι το κάστρο, θα το κάνω λίγο πιο κοντά, εκεί πάνω, του Πλαταμόνα. Εδώ είναι παραλία. Και αυτό θα είναι το δεύτερο μέρος, θα είναι και το πρώτο και θα κάνουμε και τρίτο αργότερα. Θα κάνουμε αυτό το διάλειμμα, το μικρό για εσάς και για μας μεγάλο, και θα πάμε σε άλλο μέρος για να τραβήξουμε βίντεο. Επιστρέψαμε και αυτό που βλέπετε εδώ είναι η Τσαγκάλα. Επιστρέψαμε και εδώ είναι η τζαμ που χτίστηκε στον Πλαταμόνα το 1982 και είναι κλαμπ που μπορείτε να πίνετε καφέ, σοκολάτα και ποτά. Επιστρέψαμε, τώρα είμαστε στην πλατεία. Αυτή είναι η πηγή των Δελφινιών. Πάμε για να τον καζώσουμε λίγο με την ποδήλατα. Αυτή είναι η εκκλησία. Αυτά ήταν από τις απόκριες. Αυτό είναι ένα εκκλησάκι. Εκεί είναι οι κολόνες. Εδώ είναι το άγαλμα του κάτι στρατιώτη, δεν ξέρω. Αυτό είναι το κομμάτι που λέω του ξάδερφού μου. Θα πάμε και να δείξουμε και το δικό μου τώρα. Να το. Αυτό είναι το Δίας. Εδώ έχει το πάρκινγκ του Δίας. Τζελάτι εκεί. Εκεί ο Γιώργος Γυράδικο. Εκεί εστίο. Η εκκλησία που είδαμε και ένα περίπτερο. Μόλις φτάσω στον ξάδερφό μου τώρα. Και αυτά ήταν. Και θα πάμε και στο τέταρτο μέρος λίγο. Γεια σας παιδιά, επιστρέψαμε. Εδώ είμαστε στο λιμάνι. Έχει βάρκες. Και εκεί πάνω έχει μια... Τι κάνει εγώ. Καλά αυτά. Επιστρέψαμε, είμαστε στο λιμάνι. Είμαστε στο λιμάνι. Δεν έχει πολλά να δείξουμε. Θα το κάνουμε αυτό. Αυτό είναι νομίζω το πέμπτο. Θα κάνουμε και με 7 νομίζω θα κάνουμε. Αυτά και θα επιστρέψουμε με το έκτο μέρος. Επιστρέψαμε και εδώ είναι το άλλο μέρος του λιμανιού. Γεια σας παιδιά, Team Gamers εδώ. Επιστρέψαμε από το λιμάνι. Είμαστε στον παλιό σταθμό του τρένου. Εκεί από πίσω είχε τουαλέτες, από πίσω από αυτό. Εδώ μάλλον είχε νερό. Εδώ καμιά αποθηκούλα. Εδώ σπίτι. Και αυτό ήταν εκεί που έκλεινε εισιτήριο. Εδώ ήταν οι γραμμές. Τα ποδήλατά μας.
Και εδώ έχει ένα... κλεισάρι. Να το ανοίξουμε. Τι? Έλα, άνοιξε εδώ. Είναι τάκι, κατάκι. Λίγο αυτά εδώ. Να το κόψουμε στο edit. Αυτά. Θα κάνουμε και το μαγαζί του ξαδέρφου μου και θα κάνουμε edit μετά για να τα ανεβάσουμε. Να περιμένετε ένα καλό βίντεο, έτσι λέμε εμείς τώρα. Ένα καλό βίντεο και να κάνετε like. Γεια σας.